Μάλλον θα ήταν Τετάρτη, μάλλον σου βγάζω το μάτι. Σου σκάω τόσο απλά και σε αφήνω σαν κάτι. Μάλλον κάποιος σε ψάχνει, ο νεκροθάφτης εντάξει. Σε πάτησα με τα μάξι, σε μπαρλαρώσαν οι μπάτσι. Το τσιγάρο σου στάχτη μέσα σε άδειο τασάκι. Ήρθε απόψε ο άντρας της Άρη, ένα παιδάκι. Μάλλον αγάπη δεν βλέπεις και με πόνευο παίζω από πρώτο χέρι. Το ξέρεις πως είναι να υποφέρεις. Μάλλον μείνες στο παγκάκι, μάλλον με έχεις ανάγκη. Μάλλον με βλέπεις αράπη, γι' αυτό μου γύρνα στην πλάτη. Μάλλον η ώρα αργά, το στυλ σου είναι σκατά. Τη νύχτα στα λέω αυτά, μόνο θα μείνεις ξανά. Μόνο σε εκείνη τη μέρα που έχεις χάσει τη μάχη. Μόνο σε εκείνη τη μέρα όπου σε έκανα στάχτη. Μόνο σε εκείνη τη μέρα όπου κουράγιο δεν βρήκες για να απαντήσεις τον τι. Πες μου μαλάκα τι ήπιες. Μάλλον θα έρθω από εδώ να σε δω μαλάκα ένα λεπτό. Και μάλλον μόλις εδώ φοράω μαγαλάκα το προφυλακτικό. Μάλλον όποιος ακούει σε έχει συγχαθεί. Σίγουρα κάπου στο νου το έχεις νιώσει και εσύ. Τώρα τελειώνει το βράδυ, μαδίζεις μες στο σκοτάδι. Με ένα τίποτα πια η έλξη φεύγει έτσι απλά. Μάλλον σκηνοθέτη δεν βρήκες, γι' αυτό άρχισες πίπες. Μάλλον πάρε μια στροφή, χωρίς ανάσα αδερφή. Μάλλον δεν βλέπεις πια φως, σίγουρα είσαι νεκρός. Σίγουρα είσαι νεκρός.